Ο τόπος μας χρειάζεται όραμα. Χρειάζεται και λύσεις στα προβλήματα της καθημερινότητας. Προχωρούμε τις διαδικασίες για το νέο διοικητήριο με σκοπό να ενοποιήσουμε τις δημόσιες υπηρεσίες και να αποσυμφορήσουμε κυκλοφοριακά το κέντρο της πόλης. Επανασυστήσαμε τη Δημοτική Αστυνομία και σύντομα την επανδρώνουμε με 12 στελέχη. Εγκαθιστούμε σύστημα ελεγχόμενης στάθμευσης και δεσμεύουμε νέους χώρους πάρκινγκ σε κεντρικά σημεία της πόλης. Ολοκληρώνουμε τη νέα κυκλοφοριακή μελέτη με μονοδρομήσεις, αυξάνοντας τις θέσεις στάθμευσης λεωφορείων και αυτοκινήτων. Δημιουργούμε έξυπνες διαβάσεις πεζών και ατόμων με αναπηρία σε επιλεγμένα σημεία μειωμένης οδικής ασφάλειας. Επιταχύνουμε την ολοκλήρωση των μελετών για την κατασκευή του τούνελ, ώστε μακροπρόθεσμα να απαλλαγεί το κέντρο από τον ήδη αυξημένο φόρτο αυτοκινήτων. Συστήνουμε ενεργειακή κοινότητα στο Δήμο μας, με σκοπό την κάλυψη του συνόλου των ενεργειακών αναγκών του και 600 ευάλωτων νοικοκυριών και κατασκευάζουμε φωτοβολταϊκό πάρκο 1 ΜΒ. Ανανεώσαμε το στόλο των οχημάτων μας, ώστε να εξοικονομήσουμε πόρους, να μειώσουμε τη ρύπανση και να διασφαλίσουμε την ασφάλεια των εργαζομένων μας. Εγκαταστήσαμε σύστημα GPS στο σύνολο των οχημάτων του Δήμου. Έχουμε ήδη σχεδιάσει την επόμενη μέρα, θέτοντας προτεραιότητες σε μείζωνα ζητήματα. Η ναυπακτία πλέον κοιτάζει μόνο μπροστά.